παραμύθι της Δάφνης. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα ζευγάρι που δεν μπορούσε να κάνει παιδιά. Κάθε μέρα παρακαλούσαν τον Θεό να τους δώσει ένα παιδάκι. Μια μέρα, καθώς έκαναν βόλτα στον κήπο, βλέπουν ένα δαφνοκούκουτσο κάτω από ένα δέντρο. Η γυναίκα πιάνει το δαφνοκούκουτσο και απογοητευμένη το πετάει μακριά. Το δαφνοκούκουτσο καταλήγει στην αυλή ενός παλατιού και φυτρώνει μία όμορφη και φουντωτή δάφνη. Στο παλάτι ζούσε ο βασιλιάς με τη βασίλισσα, όπου είχαν ένα όμορφο γιο, τον είχαν και καλομαθημένο. Κάθε μέρα η υπηρέτρια του έφτιαχνε το αγαπημένο του γλυκό. Μια μέρα βγήκε μέσα από τη δάφνη μία όμορφη κοπέλα. Μπαίνει μέσα στο παλάτι και αντικρίζει το λαχταριστό γλυκό του πρίγκιπα. Τρώει ένα κομμάτι και μπαίνει πάλι στο θάμνο της. Αυτό γινόταν κάθε μέρα. Έτσι ο πρίγκιπας αποφάσισε να παραφυλάει για να δει ποιος τρώει το γλυκό του. Έτσι, μόλις πήγε να πιάσει το γλυκό η Δάφνη, ο πρίγκιπας την αρπάζει, τη φυλά και τη τσιμπάει. Έπειτα την άφησε να πάει και πάλι στο θάμνο της. Ο θάμνος όμως δεν την άφησε να μπει και της είπε «Φιλημένη και τσιμπημένη, μες στη Δάφνη πια δεν μπαίνεις». Έτσι η Δάφνη γύρισε και πάλι στον πρίγκιπα και του ζήτησε να την παντρευτεί και εκείνος δέχτηκε. Η μητέρα του όμως, η βασίλισσα, δεν δέχτηκε. Ο πρίγκιπας λοιπόν παράτησε τη Δάφνη και την άφησε να μείνει στην αυλή του παλατιού. Μια μέρα, την ώρα που καθόταν η Δάφνη κάτω από το θάμνο της, βλέπει να περνάει ένας ζητιάνος. Τον σταματάει και του ζητάει να της δώσει τα ρούχα του και εκείνος δέχεται. Έτσι λοιπόν η Δάφνη πήγε στο μέρος όπου γινόταν ο γάμος. Μη ξέροντας λοιπόν ο πρίγκιπας ότι είναι η Δάφνη, τη φωνάζει για να της δώσει μία βοήθεια. Σε μια στιγμή βλέπει τα μάτια της να δακρύζουν, την αναγνωρίζει και τρέχει και την αγκαλιάζει. Και έτσι ο πρίγκιπας και η Δάφνη παντρεύτηκαν και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς πιο καλύτερα.